Γεια σας, σήμερα θα σας παρουσιάσω 4 κούκλες Monster High. Αυτή είναι η Φράνκι. Αυτή είναι η χτένα της. Ο σκύλος της ο Watts. Λοιπόν, η τσάντα της, που όπως βλέπουμε έχει μια νεκροκεφαλή εδώ, του Monster High. Και τέλος το ημερολόγιο της. Τώρα η Σπέκτρα. Εδώ είναι η νυφίτσα της, η Ρουέν. Εδώ είναι η τσάντα της. Εδώ η χτένα της. Και τέλος το ημερολόγιο της. Εδώ είναι η Κλοντίν. Αυτός είναι ο Κρέσεν, ο γάτος της. Αυτή είναι η τσάντα της. Αυτή η χτένα της. Και τέλος το ημερολόγιο της. Μετά είναι η Toralei Stripe. Αυτή είναι η τίγρη της, ο Δοντάρας. Αυτή είναι η τσάντα της. Αυτή είναι η χτένα της. Και αυτή είναι η ουρά της, μπαίνει και βγαίνει. Και τέλος το ημερολόγιο της. Παμ. Ναι. Ωραία, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.